Καλημέρα, καλησπέρα και καλή βραδιά. Βρίσκεστε σε ακόμα ένα επεισόδιο των τριών στον αέρα. Έλα, τι! Δεν είναι ένα ακόμα επεισόδιο των τριών στον αέρα. Βασικά, βρισκόμαστε στα κεντρικά γραφεία της Lenovo Ελλάδος, η οποία μας έχει καλέσει να δούμε τα νέα συστήματα της οικογένειας ThinkBook, η οποία αποτελείται μέχρι στιγμής από 4 μοντέλα. Έχουμε το ThinkBook 15. Έχουμε το ThinkBook 13S και το ThinkBook 14. Και το ThinkBook Plus. Το οποίο είναι το πιο ξεχωριστό, θα έλεγα, κομμάτι της οικογένειας και γι' αυτό θα αναφερθώ εγώ σε αυτό. Γιατί είσαι ξεχωριστός άνθρωπος. Νομίζω πάντως ένα κοινό χαρακτηριστικό και των τεσσάρων, όπως τα βλέπα και δοκίμαζα, είναι ότι έχουν πολύ ωραίο design. Εντάξει, διαφορετικό από μοντέλα τα οποία απευθύνονται σε ανθρώπους, σε στελέχη επιχειρήσεων, γιατί κατά κύριο λόγο εκεί πέρα πάει, κυρίως σε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις, θα έλεγα. Mm-hmm. Και γενικότερα εκεί απευθύνεται, θα έλεγα, είναι πιο ελκυστικά σε εργαζόμενους που ανήκουν στις αποκαλούμενες γενιές των Millennials και τη Generation Z. Ναι. Πού είναι τώρα δηλαδή, η πλειοψηφία. Gen Y και Gen Z, σαν να λέμε. Με απλά λόγια. Κάπως έτσι, όπως θέλεις, πες το εσύ. Δηλαδή είσαι μέσα εσύ, δεν είσαι. Για πες μας τις εντυπώσεις από το ThinkBook 15. Το 15, λοιπόν, καταρχήν είναι ένα πλήρες μηχάνημα. Ωραία, είναι 15άρι, προφανώς. Έλα. Το λέει το όνομα. Δεν το είχα υποψιαστεί καθόλου από την ονομασία αυτού. Δεν είμαι βέβαιος. Ούτε από το μέγεθος. Ναι, ναι, ναι. Ούτε από το μέγεθος. Εγώ έβγαλε τη μεζούρα και μετρούσα τη διαγώνηση της οθόνης, για να είμαι ειλικρινής. Λοιπόν, αυτό πάντως που έχει είναι πλήρες. Τόσο πλήρες, φίλε, που έχει αριθμητικό πληκτρολόγιο. Είχα χρόνια πραγματικά να δω λάπτοπ με αριθμητικό πληκτρολόγιο. Το οποίο μπορεί σε πολλούς από εσάς να φαίνεται, δηλαδή τώρα τι λέει ο τρελός. Δηλαδή, αλλά είναι πολύ χρήσιμο. Υπάρχει πολλοί κόσμο, δηλαδή πραγματικά το γουστάρει αυτό. Φυσικά ανάμεσα σε αυτούς είναι και ο Δημήτρης, γιατί ως γνωστόν χρησιμοποιεί πολύπλοκες αριθμητικές φόρμουλες στο Excel, έτσι ώστε να οργανώσει τη ζωή του και την καθημερινότητά του. Όντως. Ναι, όντως. Λοιπόν, κατά τα άλλα είναι full σε θύρες. Είναι πολύ ωραίο στη χρήση, εντάξει, okay. Εντάξει, και από επιδόσεις μια χαρά τα πάει, δεν είχαμε πρόβλημα. Από θύρες δηλαδή. Από θύρες, φίλε, έχει τα πάντα. Δηλαδή, σκέψε ότι έχει Ethernet κανονική. Mm-hmm. Θύρα δικτύου κανονική. Δηλαδή, αυτό είχα πολύ καιρό να το δω. Δηλαδή πρέπει να πάω πολύ πίσω. Και επίσης έχει θύρες USB Type-C, HDMI, ό,τι θέλετε. USB Type-C. Hub, δεν το χρειάζεται, φίλε. Πάει, τέλος. Άλλοι το χρειάζονται. Άλλοι το χρειάζονται αυτό, άσε με. Λοιπόν, και επίσης ένα πολύ έξυπνο που έχει μια μυστική θύρα, έτσι τη λένε. Έτσι είναι δηλαδή. Κρυφή. Που ανοίξει ένα πορτάκι και μπορείς να βάλεις μέσα αυτούς τους πομποδέκτες που έχεις για το mouse και είναι για σύρματο ποντίκια. Μπορείς να το βάλεις εκεί πέρα και να εξαφανιστεί. Το οποίο, ξέρεις, είναι πρακτικό, mm-hmm. γιατί δεν σου χαλάει την αισθητική του μηχανήματος και δεν φοβάσαι μήπως το σπάσει κιόλας. Όταν προεξέχει. Όταν προεξέχει, που πάντα το φοβόμαστε. Γενικώς, φίλε, ωραίο μηχάνημα. Το άλλο μου άρεσε. Είναι και είναι επίσης prosumer. Δηλαδή, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και στο σπίτι, χαλαρά, να δεις ταινίες, να ακούς μουσική, να κάνεις και οτιδήποτε άλλο πέραν τον επαγγελματικό σου, ψυχαγωγικά και τέτοια. Και επίσης είχε πάρα πολύ ωραία πλήκτρα πάνω. Εντάξει, τώρα μου πείτε πλήκτρα. Παιδιά, όταν κάνεις ένα call, πιστέψτε με, είναι πολύ πιο πρακτικό να έχεις ένα κουμπάκι να πατάς και να κλείνει παρά να αρχίσεις να ψάχνεις που είναι το live meeting, που είναι το ένα, που είναι το άλλο. Πιστέψτε με, ειδικά στο Zoom που το χρησιμοποίησαμε πολύ σε Zoom αυτό εδώ πέρα το μηχάνημα και έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Το ξεζουμ είσαμε. Ναι, όντως θα το έλεγα αυτό. Γενικώς τα ξεζουμίσαμε. Ήταν πάρα πολύ πρακτικό. Αλλά νομίζω επειδή απευθύνονται κυρίως σε γενιά που είναι πιο, ξέρεις, έξω. Δεν μένουν στο γραφείο τους καθόλου. Εντάξει, εκεί πέρα ξέρεις τώρα το 15 είναι 15, είναι μεγάλο. Όχι ότι έχεις πρόβλημα και η μπαταρία του ήταν εξαιρετική, αλλά νομίζω ότι πολλοί θα προτιμούσαν τα δύο που είχε ο Τίμος, το 13S και το 14. Λοιπόν, εγώ αγάπησα το 13S, ήταν πάρα πολύ καλό. Ναι, πήγε πολύ ωραία. Πήγε παντού μαζί μου αυτή τη βδομάδα, πόσο το είχαμε, 10 μέρες, 20 μέρες. Το χρησιμοποίησα όλη μέρα. Έπαιξα και λίγο το τίτσα με αυτό. Ναι. Ναι, πέρασαμε πάρα πολύ ωραία. Πέρασε ωραία. Ναι, ήταν σαν να μην κουβαλάω λάπτοπ βασικά. Κυκλοφόρησα παντού μαζί του. Η οθόνη του. Είναι 13άρα. Είναι 13άρα. Γελίζει. Είναι 13άρα S όμως. Κατάλαβε, δεν είναι απλή. Είναι S. Σωστό αυτό που είπες ότι δεν γελίζει. Ναι, είναι αντιπλέ. Είναι πολύ καλή γιατί φαντάσου όταν ήμουν έξω για καφέ, τώρα που βγήκαμε, τσουπ, καθόμουν και έβλεπα τα πάντα. Δεν χρειαζόταν να το κάνω λίγο έτσι, λίγο έτσι. Σωστό, φίλε. Αυτό είναι πολύ πρακτικό. Και το 14άρι. Το 14 ήταν πάρα πολύ βολικό γιατί και αυτό όπως και το 15, το μεγάλο το αδερφάκι, είχε όλες τις θύρες ακριβώς όπως θα έπρεπε και να και τη μυστική. Και τη μυστική. Και δικτύου κανονική. Και δικτύου κανονική. Και δύο USB-C. Και φορτίζει κινητό όταν είναι κλειστό. Τι άλλο θες.
Άμε. Και συνδέεται με monitor μέσω USB-C και φορτίζει αυτόματα. Και παίζει και τον ήχο. Ακριβώς. Άρα σου δίνουν επιλογές γενικώς για το τι θα έχεις, 13, 14, 15, μια χαρά. Σε αυτό είναι πρακτικό. Πριν πούμε για το δικό μου που είναι το καλύτερο από όλα, πείτε μου λίγο. Είναι διαφορετικό τουλάχιστον το δικό σου. Καλύτερο είναι. Πείτε μου λίγο για τα privacy features των. Τα privacy features. Τα privacy. Έχει βιομετρικό ή δακτυλικό αποτύπωμα το οποίο είναι πολύ πρακτικό. Δηλαδή, δεν μπορεί να μπει κανείς, μόνο με το δακτυλικό μπορείς να μπει. Και είναι το άλλο το ωραίο, το οποίο δουλεύει και στο δικό μου, ότι είναι κλειστός εντελώς ο υπολογιστής. Μία φορά το πατάς, μπαίνει στα Windows, γίνεται αυτόματα η αναγνώριση. Δεν χρειάζεται να περιμένεις να μπουτάρεις και τότε να βάλεις το δακτυλικό μπουτάρι. Ναι, ανοίγει πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πολύ πρακτικό, ειδικά όταν είσαι έξω. Και δοκιμάσαμε και με τον Τίμο το Shutter. Πώς το λέει η Lenovo. Α, αυτό με την κάμερα. Ναι. Το οποίο κλείνει την κάμερα. Πολύ πρακτικό αυτό. Δηλαδή. Επειδή πολλοί φοβούνται διάφορα, μπορείς να το δεις και έτσι, αλλά δεν θέλεις και να σε δουν ξαφνικά. Αντί να ψάχνεις μέσα στο Zoom ή οτιδήποτε να κλείσεις την κάμερα, πολύ απλά έχει ένα εδώ πάνω, έχει κάνεις κλικ έτσι και έκλεισε η κάμερα. Είναι πάρα πολύ χρήσιμο, φίλε. Βεβαίως. Εντάξει, ειδικά σε σένα. Ειδικά σε μένα που όταν είμαι στο Zoom, απλά έχω κλείσει την κάμερα. Λοιπόν, για πες μας όμως λίγο γι' αυτό, Κώστα. Ξεχωριστό μοντέλο το ThinkBook Plus, το οποίο έχει δύο οθόνες. Η δεύτερη όμως οθόνη, την οποία βλέπετε εδώ, δεν είναι μια κοινή δεύτερη οθόνη. Είναι μια οθόνη touch, η οποία στηρίζεται στην τεχνολογία e-ink. You know e-ink. Ναι, αυτή που χρησιμοποιούν στα e-book readers, σαν το Kindle. Σαν το Kindle, ακριβώς. Κάτι που σημαίνει τεράστια αυτονομία, ενός μήνα. Ενός μήνα για την οθόνη. Ναι. Την e-ink, όχι για όλο το μηχάνημα. Όχι, αν θες για όλο το μηχάνημα ένα μήνα αυτονομία, θα πρέπει να το συνδέσει με πυρηνικό σταθμό. Αλλά αυτό ακόμα δεν μπορεί να γίνει, Δημήτρη μου. Ελπίζουμε όμως να γίνει. Σύντομα, μας έχει πει Lenovo, αποκλειστικές πληροφορίες των τριών στον αέρα. Να πούμε όμως. Το ακούσατε πρώτοι εδώ. Ακριβώς. Να το θυμάστε. Όπως είπαμε, touch, η οποία υποστηρίζει και πένα, stylus. Βασικά μπορούμε να κάνουμε διάφορα ωραία κόλπα με την οθόνη αυτή, όπως να κρατήσουμε χειρόγραφες σημειώσεις στα ελληνικά και στα αγγλικά βέβαια, αλλά στα ελληνικά γίνεται ακόμα και η αναγνώριση του κειμένου με ένα απλό πάτημα. Στα δικά σου τα γράμματα. Κι όμως. Και στη δικιά σου ορθογραφία. Η ορθογραφία μου είναι μια χαρά. Λοιπόν, συνεχίζω. Ναι. Λέω ότι αναγνώρισε κανονικά τις σημειώσεις μου και πατώντας copy text, κατευθείαν τις περνάω στα Windows και σε οποιοδήποτε. Σε οποιαδήποτε εφαρμογή θες. Ναι, Word ή Notepad. Ναι. Ενώ υπάρχει και ένα άλλο μότο που κανονικά μπορώ να ζωγραφίσω και μπόρεσα να ξεδιπλώσω το απίστευτο ταλέντο που έχω και στη ζωγραφική και μπορούσα μετά να περάσω κατευθείαν πάλι με το πάτημα ενός κουμπιού την φωτογραφία σαν image στα Windows και να με περιμένει στο desktop. Άλλο που ξεχώρισαν σαν δυνατότητα είναι η δυνατότητα να βλέπω τα notifications μου. Βέβαια, όταν θέλω να τα δω και όχι όταν χρήζομαι τον υπολογιστή και θα είναι σε δημόσια θέα. Για πείτε μου άλλο. Πώς θα λέει, αυτονομία. Αυτονομία, εγώ πιστεύω είναι. Βρισκόμαστε σε πολύ καλά επίπεδα. Είπαμε για την αυτονομία. Πόσο, εμένα έχει φτάσει σε 10 ώρες. 10. Εγώ 8 έχω εδώ και μάλιστα μπορώ το 80% να το φορτίσω σε μία ώρα με το. Rapid Charge. Rapid Charge. Ναι, το έβλεπα αυτό. Το οποίο εντάξει, είδα ότι φόρτιζε πάρα πολύ γρήγορα. Αλλά και ξέρεις, γενικότερα οι επιδόσεις που είδαμε είναι μια χαρά. Δηλαδή, ενώ τελευταία γενιά, 10η γενιά επεξεργαστών της Intel, 8 GB τουλάχιστον μνήμης, φυσικά μπορούμε να τα πάμε τα configuration όπου θέλουμε. Και οι τιμές είναι και λογικές, θα έλεγα. Ακριβώς. Ανάλογα δηλαδή με το configuration που κάνεις φυσικά, αλλά οι τιμές είναι λογικές για τα μηχανάκια. Εντάξει, κοίτα. Η όλη φάση πάντως είναι ότι μπορείς να πάρεις τη δουλειά σου παντού και να δουλέψεις από παντού χωρίς να χρειάζεται να σε περιορίζει το γραφείο ή οτιδήποτε. Όπου κι αν είσαι, μπορείς να δουλέψεις πολύ άνετα, σαν να είσαι στο γραφείο. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό, ίσως. Ναι. Και είναι και ωραίος ο σχεδιασμός. Δηλαδή, εντάξει, δεν είναι. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο πραγματικά μπορείς να βγάλεις ένα καφέ. Αλλά γενικά μπορείς ακόμα και από την οθόνη να το κρατάς και βλέπεις ότι δεν καταλαβαίνει τίποτα. Το hints είναι πάρα πολύ δυνατό. Να πάμε για κανένα καφέ τώρα λίγο, να δουλέψουμε και να αφήσουμε και τους ανθρώπους λίγο ήσυχους. Απλά να τρέξουμε γιατί νομίζω το θέλουν. Ναι, ναι, λοιπόν. Γρήγορα. Καλή συνέχεια. Θα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye. Και μην ξεχνάτε, είμαι πάντα ο καλύτερος και από τους τρεις. Μην ξεχνάτε ότι αν το φουντούκι σταματήσει να γυμνάζεται, θα είναι απλά ένα φου.